Δεν ήθελα να σας τρομάξω με τον τίτλο, αλλά όπως έψαχνα να βρω και περισσότερα στοιχεία γύρω από την δημοσιογραφία για την επιστήμη, βγήκε ότι είναι μια δουλειά η οποία είναι ιδιαίτερα δύσκολη, η οποία είναι υποτιμημένη. Αν έχετε να αναφέρετε νέα για τα πώς δάκρυσε η κουνιάδα του τερματοφύλακα στο Μουντιάλ, σίγουρα θα είναι πολύ πιο μπροστά από ότι αν βάλετε κάτι για σοβαρά και δύσκολα πράγματα γύρω από την κλιματική αλλαγή ή ακόμα και ένα ιατρικό θέμα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με ένα ερώτημα. Ναι. Γιατί μπορεί να έχουμε ταυτόχρονα ανεργία και έλλειψη επιστημόνων, ανεργία στους επιστήμονες και έλλειψη επιστημόνων? Αυτό είναι από ένα πόρταλ της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, σχετικά πρόσφατο. Η Ευρώπη χρειάζεται περισσότερους επιστήμονες. Και αυτά εδώ πέρα είναι τα στοιχεία ανεργίας των νέων που μιλάνε από 16 έως 25%. Και οι νέοι είναι άνθρωποι οι οποίοι ξέρουν ότι στα θέματα των επιστημών υπάρχουν δουλειές. Υπάρχουν όμως δουλειές που είναι δύσκολες. Και αυτό είναι το θέμα στο οποίο θα ήθελα να επικεντρώσω. Ότι η δουλειά της επιστήμης αλλά και της δημοσιογραφίας γύρω από την επιστήμη είναι κάτι που είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Και να γιατί. Κοιτάξτε πρώτα απ' όλα ποια είναι η κατάσταση. Μιλάει για επαγγελματικές συνθήκες που χειροτερεύουν, ότι έχουμε όλο και λιγότερους πόρους και χρόνο για να εκπαιδευτούμε και να αναπτύξουμε, ότι έχουμε λιγότερες ευκαιρίες ώστε οι δημοσιογράφοι να μπορέσουν να χτίσουν τα δίκτυά τους, περιορισμένους πόρους και χρόνο για να μελετήσουν πράγματα σε βάθος και αν θέλετε να δούμε και τις προϋποθέσεις, πολύ απλά πράγματα. Δεν έχετε παρά να έχετε εξαιρετικές ικανότητες προφορικής και γραπτής επικοινωνίας, ισχυρό ενδιαφέρον στην επιστήμη, να μπορείτε να σκεφτείτε λογικά και να καταλάβετε περίπλοκες ιδέες, δεξιότητες management του χρόνου και οργάνωσης, τίποτα δηλαδή. Πράγματα απλούστερα τα έχει όλος ο κόσμος. Τι γίνεται εδώ πέρα? Και ξέρετε, υπάρχουν και βαθύτερα εμπόδια, για τα οποία θα ήθελα να πω δύο λόγια. Υπάρχουν δυσκολίες που είναι πολιτιστικές. Μας περιμένει η κοινωνία με το σύνθημα εύκολα, γρήγορα και απλά. Υπάρχουν μερικές πολύ μεγάλες παρεξηγήσεις για το πώς δουλεύει η επιστήμη, στην ερώτηση, στην απάντηση, άγνοια και γνώση, σωστό και λάθος. Και από τότε που πήγαμε στο σχολείο και όταν παίρνουμε οδηγίες και βομβαρδιζόμαστε από τη διαφήμιση, όλα αυτά είναι αντίθετα στην δουλειά του βάθους, του χρόνου και της προσπάθειας που πρέπει να κάνει ένας δημοσιογράφος όταν θέλει να αναφερθεί σε θέματα επιστημονικά. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, έχουμε την παραπληροφόρηση και όχι μόνο την παραπληροφόρηση που έτσι κι αλλιώς έχουμε σε όλα τα θέματα, αλλά έχουμε και μια παραπληροφόρηση που παρουσιάζεται με έναν επιστημονικό μανδύα. Και έτσι την ονομάζω ψευδοεπιστημονική παραπληροφόρηση. Ας έρθουμε λίγο να δούμε αυτά τα πράγματα. Πολιτιστικές δυσκολίες. Fast food. Easy fun. Χάστε 15 κιλά σε ένα Σαββατοκύριακο. Οτιδήποτε πρέπει να είναι εύκολο, γρήγορο και απλό. Αλλά η επιστήμη δεν είναι έτσι. Η επιστήμη είναι σύνθετη, απαιτεί χρόνο και προσπάθεια. Και για να λέμε την αλήθεια, δεν είναι μόνο η επιστήμη. Κανένα πράγμα που είναι ουσιαστικό και αληθινό στη ζωή δεν είναι εύκολο, γρήγορο και απλό. Ούτε η τέχνη, ούτε η άθληση, ούτε οι ανθρώπινες σχέσεις, όλα θέλουν και χρόνο και επιμονή και προσπάθεια. Όμως η κοινωνία μας βομβαρδίζει με αυτά τα πράγματα, ξεκινώντας από την αντίληψη ότι πώς πολεμούμε την άγνοια? Μα με τη γνώση. Μου κάνω μια ερώτηση, ξέρεις τη σωστή απάντηση? Όμως
η επιστήμη δεν είναι έτσι. Την άγνοια δεν την αντιμετωπίζουμε τόσο με τη γνώση, όσο με την έρευνα. Αν το μωρό σας πει και 3 κάνει 7, δεν θα πρέπει να του δώσετε την απάντηση λάθος Γιαννάκη κάνει 8. Θα πρέπει να του πείτε μέτρα Γιαννάκη. Και αντί να ρωτάμε ξέρεις τη σωστή απάντηση, αυτό που ο δρόμος της επιστήμης είναι έχεις καμιά ενδιαφέρουσα ερώτηση. Όλοι έχουμε περνούμε από μια διαδικασία έρευνας, ξέρουμε ότι ξεκινάμε από αυτό που λέμε τις ερευνητικές ερωτήσεις. Αν μπορώ να καθορίσω στον διάλογο, τον επιστημονικό, τον κοινωνικό, τον προσωπικό, τις ερωτήσεις, είμαι πολύ ισχυρότερος από αυτόν που δίνει τις απαντήσεις. Αυτά όμως είναι αντίθετα με αυτά που έχουμε στο σχολείο. Στο σχολείο η ερώτηση είναι εργαλείο εξέτασης. Συνήθως τελειώνει κάποιος την παρουσίαση ή τη διάλεξη, το μάθημα λέγοντας «Έχετε καμιά απορία?» Λες και η ερώτηση είναι μόνο εργαλείο για διασαφήνιση, αν δεν είναι εργαλείο για εξέταση. Οι δε οδηγίες σε κάθε μία συσκευή είναι του τύπου πάτα αυτό το κουμπί, κράτα το πατημένο μέχρι να ανάψει άσπρο το φωτάκι και αφού αφήσει εκεί πέρα, άστο μέχρι να γίνει πορτοκαλί, χωρίς να καταλάβεις καθόλου τι είναι αυτό που κάνεις. Και ήμουνα προχτές ή χτες το βράδυ στο IKEA και κάτι διαφήμιζαν εκεί πέρα και ανάμεσα στα άλλα δίπλα σε μια συσκευή έλεγε ότι δεν χρειάζεται καν να κουνηθείτε από την πολυθρόνα σας. Αυτό ήταν το πλεονέκτημα αυτού του πράγματος. Όταν σήμερα όλη η ιατρική λέει ότι το μεγάλο μας πρόβλημα στις κοινωνίες μας είναι ότι δεν κουνιόμαστε από τις πολυθρόνες μας. Έχουμε λοιπόν όλη αυτή την αντίθετη με την επιστήμη κατεύθυνση. Ξέρετε, αν πω εκείνο εκεί το παιχνίδι που έχουμε με τους συνειρμούς. Μέρα, απάντηση νύχτα. Τραπέζι, απάντηση καρέκλα. Ερώτηση, απάντηση. Δεν είναι το διερεύνηση το συνέχεια της ερώτησης, είναι η απάντηση. Γιατί η ερώτηση στο σχολείο είναι αυτό που χρησιμοποιούμε είτε για να εξετάσουμε κάποιον, είτε για να επιδείξουμε, είτε για παρουσίαση. Ενώ αντίθετα, στην επιστήμη η ερώτηση είναι εργαλείο έρευνας. Είναι αυτός ο οδηγός που οδηγεί στην ανακάλυψη. Κάποιοι λένε ότι η επιστήμη κυνηγάει τη γνώση. Εγώ λέω ότι η επιστήμη κυνηγάει την άγνοια. Είναι αυτό που δεν ξέρω και που μπορεί να μάθω ερευνώντας σε μία ώρα ή σε μία ζωή. Αυτό που με κινητοποιεί σαν επιστήμονα. Είναι το κύριο διανοητικό εργαλείο για την πνευματική ανάπτυξη του ανθρωπίνου είδους. Και αυτό το πράγμα στο σχολείο το ξεχνάμε. Την τέχνη και την επιστήμη του πόσο ρωτάμε, την ξεχνάμε. Έτσι λοιπόν, ο δημοσιογράφος που προσπαθεί να παρουσιάσει την επιστήμη μέσα στις συνθήκες που ακούσαμε προηγουμένως, της ανάγκης της ταχύτητας, του γρήγορα και εύκολα και απλά, έχει να αντιμετωπίσει και αυτά όλα τα θέματα. Τώρα, πέρα από αυτά, έχουμε και μια επιπλέον διάσταση στην παραπληροφόρηση. Απλοποιώντας λίγο, η κλασική παραπληροφόρηση είναι η παραποίηση ή παραπλανητική χρήση του τόπου. Σου είπα ότι αυτή η φωτογραφία είναι από τη Θεσσαλονίκη, αλλά είναι από τη Βραζιλία. Του χρόνου. Σου είπα ότι είναι μέσα στην πανδημία, αλλά ήταν 3 χρόνια πριν. Του ήχου, της φωτογραφίας ή του βίντεο. Μπορεί να αλλάξω το πρόσωπο, να σου λέω ότι να ορίστε ο περίφημος καθηγητής του καλύτερου πανεπιστημίου της Βραζιλίας και να είναι κάποιος ξαδερφός μου ή των ιδιωτήτων του, ότι αυτός είναι ένας σοβαρός επιστήμονας από το τάδε πανεπιστήμιο και δεν είναι. Η ψευδοεπιστημονική παραπληροφόρηση έχει και άλλα χαρακτηριστικά που είναι ενδιαφέροντα και που για το δημοσιογράφο είναι πιο δύσκολο να τα βρει. Το πρώτο πράγμα είναι αυτό που ονομάζεται διεθνώς cherry picking. Διαλέγω δεδομένα για παρουσίαση. Αληθή δεδομένα.
Αλλά πήρα μονάχα τους ασθενείς COVID που ήταν πάνω από 90. Πήρα μονάχα αυτούς που είχαν προηγουμένως και μια οικογενειακή επιβάρυνση για τον καρκίνο. Και βάζω στοιχεία για αυτό το πράγμα. Ένα δεύτερο είναι ότι το δείγμα μου μπορεί να είναι biased και μάλιστα καμιά φορά με λεπτούς τρόπους. Πήρα τυχαία φοιτητές του πανεπιστημίου. Αλλά δεν σας είπα ότι είναι ένα πολύ καλό πανεπιστήμιο σε μια ακριβή πόλη της βορειοανατολικών Ηνωμένων Πολιτειών και επομένως το δείγμα δεν είναι χαρακτηριστικό του παγκόσμιου πληθυσμού. Πήρα, και αυτό μπορεί να αφορά και τον δημοσιογράφο ιδιαίτερα, τη μελέτη και ξέχασα το τελευταίο κεφάλαιο, την παράγραφο που έγραφε περιορισμοί και έλεγε ότι αυτή η μελέτη έγινε σε ένα επαρχιακό σχολείο την εποχή της πανδημίας. Και είπα ότι στα σχολεία της Κύπρου γίνεται αυτό. Ένα άλλο ιδιαίτερα ενδιαφέρον και πιο δύσκολο να το σκέφτεται κανένας είναι το εξής. Αν σας πω ότι όπου έχουμε αυξημένη, τα στατιστικά στοιχεία δείχνουν ότι όπου έχουμε αυξημένη ατμοσφαιρική μόλυνση, έχουμε και αυξημένη παρουσία ασθενειών του αναπνευστικού συστήματος. Θα το πιστέψετε? Θα το πιστέψουμε. Και μάλιστα το μυαλό μας πάει και στο ότι η ατμοσφαιρική μόλυνση είναι το αίτιο των ασθενειών. Αν σας πω ότι τα στατιστικά στοιχεία δείχνουν ότι όπου έχουμε πολλά νοσοκομεία έχουμε και αυξημένη παρουσία ασθενειών, πάλι θα το πιστέψετε. Αλλά δεν θα πείτε ότι τα νοσοκομεία είναι η αιτία των ασθενειών, βέβαια. Οι μελέτες τυπικά, υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις, αλλά τυπικά, παρουσιάζουν συμπόρευση δεδομένων. Η ανάλυση της αιτίας είναι άλλο πράγμα και θέλει πολύ προσοχή. Εάν σας πω ότι όπου έχουμε μεγάλη ατμοσφαιρική ρύπανση, έχουμε και αυξημένα ατυχήματα με σπασμένα πόδια, μπορεί να σκεφτείτε ότι μεγάλη ατμοσφαιρική ρύπανση έχουμε στις μεγάλες πόλεις. Στις μεγάλες πόλεις έχουμε πολλά αυτοκίνητα και επομένως περισσότερα ατυχήματα και επομένως και περισσότερα σπασμένα πόδια. Δηλαδή, η ατμοσφαιρική ρύπανση προκαλεί σπασμένα πόδια, αλλά ότι έχουν μία κοινή αιτία. Εδώ λοιπόν αυτή η απόδοση σε αιτία πραγμάτων που η επιστήμη λέει ότι είναι απλώς συμπόρευση δεδομένων είναι μια ψευδοεπιστημονική πληροφόρηση. Και τέλος, υπάρχει και μια παρερμηνία της επιστημονικής εκφοράς λόγου. Δεν ξέρω αν θυμάστε τότε που είχε βγει επί πανδημίας ότι τα εμβόλια προκαλούν στις νεαρές κοπέλες να μην μπορούν να κάνουν παιδιά. Και το λέγανε πολύ έντονα σε διάφορα ευτυχώς περιθωριακά μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και οι επιστήμονες τι απαντούσαν? Λέγανε δεν έχουμε κανένα στοιχείο που να δείχνει κάτι τέτοιο. Και σωστά λέγανε. Δεν λέγανε αποκλείεται, λέτε σαν χλαμάρες, δεν γίνεται τέτοιο πράγμα. Η επιστημονική εκφορά λόγου έχει έναν άλλο τρόπο. Και καμιά φορά αυτό παρερμηνεύεται ως αδυναμία. Λοιπόν, ας δούμε και ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Από την κλιματική αλλαγή υπάρχει σοβαρή παραπληροφόρηση και μάλιστα ένα κομμάτι αυτής είναι αυτό που λέμε disinformation. Δηλαδή κάτι που γίνεται επίτηδες και στην προηγούμενη παρουσίαση είδαμε μια κατηγοριοποίηση. Είναι πιο σύνθετο από αυτό. Εάν εγώ διαδώσω, όχι επισκοπό, μία ψευδή είδηση η οποία είχε παραχθεί επισκοπό, αυτό τι είναι? Θέλει λίγο παραπάνω συζήτηση. Λοιπόν, τέλος πάντων,
Μπορεί να υπάρχει πληροφόρηση παραπλανητική γύρω από το θέμα της παγκόσμιας υπερθέρμανσης, η οποία συχνά συνδέεται με σχετικά συμφέροντα. Αυτό είναι ένα άλλο πράγμα το οποίο πρέπει να ελέγχει ο δημοσιογράφος, εάν η πηγή έχει σχέση με συμφέροντα. Ένας άλλος ορισμός είναι ότι μπορεί να έχουμε παραπληροφόρηση που είναι ένα απατηλό περιεχόμενο, το οποίο να υπονομεύει είτε το ότι πράγματι έχω κλιματική αλλαγή, είτε τα αποτελέσματα της κλιματικής αλλαγής. Το γεγονός ότι αυτή οφείλεται σε ανθρωπογενείς παράγοντες και την ανάγκη να κάνουμε κάτι γι' αυτό, σύμφωνα με αυτά που έχουν αποφασιστεί. Αυτά είναι ύποπτα πράγματα και πρέπει κανένας να κοιτάξει τι γίνεται πίσω από αυτά. Το λεπτό ζήτημα της επιστημονικής πληροφόρησης και παραπληροφόρησης είναι το εξής. Δεν αρκούν 5 πλημμύρες για να πούμε ότι έχουμε κλιματική αλλαγή. Ούτε είναι επιστημονικά σωστό να πούμε «Α, είδατε, έχουμε πολλές πλημμύρες, άρα έχουμε κλιματική αλλαγή». Είναι πολύ βαθύτερη η ανάλυση η οποία λέει ότι η πιθανότητα να είχαμε 5 πλημμύρες χωρίς αυτό που συμβαίνει με την κλιματική αλλαγή είναι τόσο μικρή, είναι τόση καταρχήν και είναι τόσο μικρή που πιστεύουμε ότι οφείλεται σε τους ανθρωπογενείς παράγοντες. Αυτός είναι ο λόγος τον οποίο πρέπει να απλοποιήσουμε και να του δώσουμε μια εκφορά ώστε να πετυχαίνει το σκοπό αλλά να παραμένει μια σωστή επιστημονική πληροφόρηση. Το άλλο είναι η κακή παρουσίαση των δεδομένων. Θα μου επιτρέψετε να κάνω ένα γρήγορο γύρισμα. Εάν δεν δείτε προσεκτικά τα νούμερα αριστερά, ότι αυτή η καμπύλη ξεκινάει από το 15 και δεν ξεκινάει από το 0, παίρνετε μια πολύ διαφορετική εικόνα για το πόσο αυξάνεται ή όχι η ανεργία. Υπάρχει λεπτομέρεια στην επιστήμη και αντίστοιχα στην επιστημονική παρουσίαση. Δεν το έκανα για να σας γελάσω. Κλείνοντας, ήθελα να πω το εξής. Ότι αντιμετωπίζοντας την ψευδοεπιστημονική παραπληροφόρηση, καμιά φορά έχουμε τον πειρασμό να το αντιμετωπίσουμε με αντιεπιστημονικό τρόπο. Και εδώ δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο σκοπός δεν αγιάζει τα μέσα. Ναι, μεν πρέπει να αναφερόμαστε στις πηγές μας. Και είναι αλήθεια ότι αυτή η αναφορά επηρεάζει τους αναγνώστες. Δεν μπορώ να μιλήσω. Αλλά η επίκληση της αυθεντίας δεν είναι επιστημονικό επιχείρημα. Το γεγονός ότι αυτό το είπε κάποιος που έχει βραβείο Νόμπελ δεν είναι επιστημονικό επιχείρημα. Επίσης, φράσεις όπως πρόσφατες μελέτες επιβεβαιώνουν ότι, χωρίς αναφορά στις μελέτες και στο τι λένε, δεν είναι επιστημονικό επιχείρημα. Και βέβαια, το είναι αναμφισβήτητο πώς είναι bullying. Δεν είναι επιχείρημα. Γιατί εν τέλει, ο επιστημονικός λόγος έχει αρχές, έχει μέθοδο και έχει και ήθος. Ευχαριστώ.